έπαιζα μπάσκετ από τα 5-6 μου. Ήμουν λίγο αγοροκόριτσο, ακόμα είμαι. Θεωρώ και ότι είναι και ένας από τους λόγους ο οποίους με φέρανε μέχρι εδώ σήμερα έτσι όπως είμαι και μια χαρά εγκεφαλικά. Θα βράσω αυγουλάκια φρέσκα από το χωριό, από την Αύπακτο που μου έστειλε η μανούλα μου. Έχω μεγαλώσει στην Αύπακτο, είμαι γέννημα Θρέμανα Αύπακτο. Μέχρι και τα 18 μου ήμουν εκεί και το 11 που τελείωσα το σχολείο ήρθα στην Αθήνα να σπουδάσω. Εδώ πέρα σπούδασα κλινική διαιτολογία, διατροφολογία. Στα μισά της σχολής βρέθηκα σε ένα τροχαίο με τους φίλους μου. Εκεί είχαμε διάφορες επιπλοκές. Βρέθηκα ξαφνικά να είμαι καθιστή και ξεκίνησε ένα μεγάλο ταξίδι γύρω από μια νέα ζωή. Ο φίλος μου που οδηγούσε εκείνο το βράδυ έφυγε στο τροχαίο μας. Η κολλητή μου που ήταν τα γενέθλιά της μόλις είχε γίνει 22 και μόλις δεν ξέραμε αν θα συνεχίσουμε να γίνουμε και 22 όλοι μας, να σου πω την αλήθεια, όσο περίεργο και να ακούγεται. Βέβαια, μέσα στην ατυχία μας ήμασταν τυχεροί γιατί τουλάχιστον οι 3 από τους 4 είμαστε ακόμα εν ζωή. Εγώ, ας πούμε, καλούμε να ζω καθημερινά όντας παραπληγική, δηλαδή δεν κουνάω τα κάτω άκρα του σώματός μου. Η φίλη μου που είχε τα γενέθλιά της εκείνο το βράδυ είναι σε μια λίγο πιο δύσκολη κατάσταση, δηλαδή δεν είναι πλήρως αυτόνομη, χρειάζεται ακόμα αρκετό χρόνο. Είχα έναν έρωτα πάντα με τα αθλήματα. Μικρή ήθελα να γίνω γυμνάστρια σαν τον μπαμπά μου. Πάντα είχα μια κλίση στο να πηγαίνω, να δοκιμάζω πράγματα, να βλέπω. Οπότε και μετά το συμβάν που έπρεπε να κινηθώ διαφορετικά, δεν σταμάτησα να θέλω τέτοια πράγματα. Οπότε προφανώς είχα πρώτα να ξεσκαρτάρω μια δουλειά του στυλ ότι τι έχω κάνει μέχρι στιγμής και θέλω να ξανακάνω και πώς θα πρέπει να μάθω να το ξανακάνω, ξέρω εγώ, διαφορετικά κλπ. Είναι κάποια μέρη, κάποιες παραλίες, κάποια κατσικοβούνια, δεν ξέρω και εγώ πώς να το πω, τα οποία εντάξει, προφανώς και γνωρίζω ότι δεν μπορώ να πάω πλέον με τα πόδια μου, ούτε μπορώ να πάω στην Πάρνηθα να κάνω διαδρομές όπως έκανα, αλλά μπορώ να πάω με το αυτοκίνητο να κάνω την εκδρομή μου. Είμαι τις γουρούνες, δηλαδή, δόξα τω Θεώ, έχω και τρελούς φίλους, οπότε one way or another θα τα κάνω, απλά μπορεί να μην τα κάνω αυτό πάντα μόνη μου ή να χρειάζεται να είναι και κάποιους άλλους μαζί. Ίσως είναι και το πέδιλο. Είναι σαν αυτό όταν βρισκόμαστε έξω στο αυτοκίνητο που έρχονται ενώ μπαίνεις στο αυτοκίνητό σου, έρχονται και σου λένε θέλεις βοήθεια. Αν περίμενα κάθε φορά που βγαίνω έξω από το σπίτι μου κάποιο περαστικό να περάσει για να με βοηθήσει να μπω στο αμάξι μου, θα ήμουν ακόμα σπίτι μου. Οπότε είναι λίγο χαζή ερώτηση, αλλά μ' αρέσει όταν γίνεται γιατί δείχνει ότι στην Ελλάδα τουλάχιστον έχουμε αυτό που λέμε λίγο το φιλότιμο, που δεν υπάρχει και σε άλλες χώρες έτσι η μετάφραση. Αλλά μ' αρέσει γιατί δείχνει ότι γνωρίζουν ότι δεν υπάρχει πρόσβαση εκεί έξω και ότι είναι δύσκολα τα πράγματα, ας πούμε, για άτομα με αναπηρία. Και όταν βλέπουν ένα άτομο με αναπηρία να είναι έξω ενεργό, ξέρω εγώ, και να προσπαθεί όντως να συνυπάρχει σε μια ρουτίνα και καθημερινότητα μαζί με τους άλλους ανθρώπους εκεί έξω, νιώθουν και αυτοί λίγο άσχημα γιατί είναι κομμάτι του προβλήματος, του δικού μας προβλήματος. Οπότε δηλαδή και να σέβονται αυτοί διάφορα πράγματα γύρω από την πρόσβαση, ας πούμε, δυστυχώς δεν υπάρχει. Δεν μ' αρέσει να γίνομαι κακιά και ούτε να φωνάζω, ούτε να εκνευρίζομαι. Όταν εκνευρίζομαι, φαντάζομαι από τα νεύρα μου, κλαίω. Γιατί δεν μ' αρέσει να με φέρνουν σε τέτοια θέση. Ναι. Αλλιώς, άμα σεβόντουσαν γενικά τα πράγματα γύρω μας, θα ήταν όλα πολύ καλύτερα. Ίσως να μην υπήρχε και η αναπηρία, γιατί όταν πας κάπου που υπάρχει πρόσβαση, η αναπηρία δεν υπάρχει. Είναι δύο αντιστρόφως ανάλογα ποσά. Όσο η πρόσβαση δεν υπάρχει και πέφτει και είναι χαμηλά, η αναπηρία είναι ψηλά. Όσο υπάρχει πρόσβαση εκεί έξω και μας δίνει την ευκαιρία να βγούμε, να είμαστε εκεί έξω κι εμείς κανονικά
όλοι οι άλλοι πολίτες, η αναπηρία χάνεται σιγά σιγά. Τις περισσότερες φορές ξεκινάει με το που πατήσεις έξω από την πόρτα σου. Το που πατήσεις το ροδάκι σου έξω από την πόρτα σου. Αν έχεις αυτοκίνητο, δεν το συζητώ, είναι τεράστια αυτονομία, αλλά δυστυχώς όλα κοστίζουν και η αναπηρία είναι ένα ακριβό extreme sport. Ένα μαξίδιο για να είναι σωστό στο νούμερό σου, όπως ας πούμε τα μαξίδια μας είναι τα παπούτσια μας στην πραγματικότητα. Δηλαδή πρέπει να είναι το ίδιο νούμερο, να είναι ακριβώς στο μέγεθός μας κλπ. Για να είναι όσο το δυνατόν πιο λειτουργικό γίνεται και όσο πιο ελαφρύ τόσο το καλύτερο. Αλλά όσο πιο ελαφρύ ακριβένουν τα υλικά, οπότε ξεφτεί η τιμή. Δηλαδή εμένα το δικό μου αμαξίδιο ανέρχεται γύρω στους 5.000 ευρώ. Το κράτος έδινε 1.100-1.080. Κοίτα, εγώ συγκεκριμένα, επειδή έχω μια καλή αναπηρία, και τι εννοώ καλή αναπηρία, ότι έχω χτυπήσει τόσο ώστε να μην περπατάω, αλλά να μπορώ να είμαι λειτουργική και να έχω μια καλή σωματοδομή και λειτουργικότητα μυϊκή. Που με βοηθάει στη στήριξή μου, στις μεταφορές μου, στα πάντα. Άλλοι άνθρωποι που δεν έχουν, ας πούμε, τόσο καλή αναπηρία, είναι πολύ δύσκολο μέχρι και το κομμάτι του βιοπορισμού, έτσι, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ίσως χρειάζονται και παραπάνω υλικά για μια απλή καθημερινότητα. Θα υπάρχουν πάρα πολλά, δηλαδή από πού να ξεκινήσω και από πού να τελειώσω ανάλογα με την αναπηρία. Να, εδώ πέρα είμαστε όλα τα αναπηράκια, μαζευόμεθα. Για να δω λίγο. Έρικο το ρούπι, περπατάς και μας κλέβεις στα πάρκι. Όχι, θα πάω να βρω αλλού. Πόση ώρα ψάχνουμε τώρα για πάρκι? 20 λεπτά. Είναι ανάλογα, γιατί σήμερα μου έτυχε να έρθουν και τα παιδιά γενικά με ένα... Έφυγε. Τι καλά. Η Ελλάδα είναι μια πολύ καλή δασκάλα για να μάθεις να τα απεξέρχεσαι γενικά παγκοσμίως. Δηλαδή, αν μάθεις στην Αθήνα να κινείσαι αυτόνομα και ανεξάρτητα, μπορείς παντού στον κόσμο, κυριολεκτικά παντού στον κόσμο. Δηλαδή, έχει τα πάντα. Τα πάντα. Εδώ πέρα, σε θέμα προβληματισμών της πρόσβασης. Δηλαδή, παντού υπάρχουν εμπόδια τα οποία πρέπει να ξεπεράσεις. Εγώ λέω ότι είμαστε, όταν μας λένε κάτι μαχητές της ζωής και κάτι τέτοιο, λέω ότι ναι. Είμαστε μαχητές της ζωής γιατί μας το έχετε κάνει survivor εκεί έξω, δεν γίνεται. Δηλαδή, ή το ένα ή το άλλο, κάπου υπάρχει πρόβλημα. Τίποτα δεν λειτουργεί, ας πούμε, σωστά. Στο εξωτερικό και γενικά παγκοσμίως, επειδή έχω ταξιδέψει αρκετά και με τον αθλητισμό, που ο αθλητισμός, επειδή κανονίζονται αυτά τα πράγματα και διοργανώνονται σε μέρη τα οποία υπάρχει πρόσβαση ή τουλάχιστον μια υποτυπώδη καλή πρόσβαση γενικά τριγύρω. Εμείς ακόμα εδώ πέρα ένα παγκόσμιο δεν έχουμε κάνει. Διαμάντεψε γιατί δεν έχουμε ούτε ταξί που να έχουν αναβατόριο στην πραγματικότητα. Και αν θέλεις ένα άτομο με αναπηρία να πάρει ένα ταξί εδώ πέρα και να βγει ένα βράδυ, το minimum που πληρώνει είναι 50 ευρώ για να έρθει, όχι για τη χρέωση.
εκεί που τον άφησες. Δηλαδή, είναι κάτι τέτοια, ας πούμε, ανεκδοτάκι, κάτι... Ο άλλος, άμα του τα πεις, ας πούμε, θα κριντζάρει στην αρχή. Θα κριντζάρει γιατί σου λέει τώρα γελάμε, τι γελάμε, ήταν αστείο, δεν ήταν αστείο, γιατί του φαίνεται και τόσο αστείο. Και επειδή υπάρχουν αυτά τα κλισέ, έχουν μείνει, δόξα τω Θεώ, υπολείμματα από το παρελθόν αρκετά. Κοίτα, εσύ, ας πούμε, ακόμα και τώρα θα σκαλώσεις να πεις την ανάπηρη κοπέλα εκεί πέρα. Δηλαδή θα πεις το κορίτσι εκεί ή η κοπέλα εκεί, ή θα πεις κοπέλα με το καροτσάκι, τέρμα λάθος. Και γιατί το καροτσάκι? Γιατί το καροτσάκι είναι κάτι που κουβαλάει, ας πούμε, κάτι που το χειρίζεται κάποιος για να μεταφέρει πράγματα. Ένα μωρό, μπάζα. Στο σούπερ μάρκετ αυτά είναι καροτσάκια, δηλαδή τα χρησιμοποιείς όντως για να μεταφέρεις κάτι. Ενώ αυτό που καθόμαστε εμείς είναι αμαξίδιο, όπως το αμάξι, επειδή είναι manual. Δηλαδή το χειρίζεσαι ο ίδιος ο χρήστης. Δεν είναι ειδικές ανάγκες, γιατί δεν είναι ειδική ανάγκη, ας πούμε, το ότι εγώ θέλω να πάω στην τουαλέτα ή στον πρώτο όροφο και δεν υπάρχει πρόσβαση. Είναι κάποια ειδική ανάγκη? Όχι. Απλά δημιουργείται μια ειδική ανάγκη. Οπότε γενικά η κοινωνία βάζει στη θέση έναν άνθρωπο με αναπηρία, δηλαδή τον καθιστά ανάπηρο, μόνο και μόνο επειδή δεν υπάρχει πρόσβαση. Αν υπήρχε πρόσβαση, δεν θα υπήρχε αναπηρία. Αχ, οι κλασικές αυτές ατάκες, αυτό που λέγαμε κιόλας. Το κρίμα, ωραία κοπέλα, το περαστικά, το θα βοηθήσω Θεούλης να γίνεις καλά, το ήριος της ζωής, το δύναμη ψυχής. Το χιούμορ μεταξύ μας, εμείς οι ανάπηροι, το έχουμε πολύ πιο εύκολα, αλλά εντάξει, αν κάποιον δεν το ξέρεις και σου κάνει έτσι χιούμορ, εγώ θα το δεχτώ πάρα πολύ ευχάριστα κιόλας, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να το δεχτούν. Και να σου πω, είναι και πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν μπορέσει ακόμα να ξεπεράσουν από την εικόνα τους μέχρι το ότι δεν υπάρχει εκεί έξω κάτι έτοιμο για αυτούς, ας πούμε. Είναι αυτό που σου έλεγα και πριν. Κολύμπα. Κανείς δεν περπάτησε χωρίς να μπουσουλήσει και χωρίς να πέσει, δεν γίνεται. Οπότε κολύμπα. Άμα θέλεις να ζήσεις, η ζωή είναι εδώ έξω, αχ, ωραία.